να κάνει μία επιστολή, να φτάνουν, αν είναι δυνατόν, 20.000 επιστολές κάθε μέρα σε διάφορα υπουργεία, να ζαλιστούν αυτοί από τις επιστολές και να πούνε ρε παιδιά δεν πάει άλλο. Να νιώθουν ότι κάπου θα χάσουν και ψήφους, διότι μόνο αυτό τους πονάει. Ουδέν έτερον. Δεν ενδιαφέρονται αυτοί για μας. Είναι βέβαιο 100%. Το έχουμε τσεκάρει από 100 πλευρές. Όλα αυτά, όλες αυτές τις διαφημίσεις που γίνονται είναι για να πάρει η προσωπικότητά τους επάνω, ότι κάτι κάνανε δηλαδή, ότι κάνανε κάποιο έργο για να ξαναψηφιστούν. Εκείνη το μυαλό τους μονάχα. Πώς θα ξαναψηφιστούν? Το αν θα διορθωθεί τίποτα δεν ενδιαφέρονται. Διότι μόλις μιλήσετε με κάποιον διευθυντή μέσα σε ένα υπουργείο, ιδιαίτερα τα οικονομικά αυτά, δηλαδή το οικονομικό υπουργείο, γιατί δεν θεραπεύεται αυτό που είναι κακό, σας λέει εμείς τι να κάνουμε, λέει, εμείς υπάλληλοι θα τηρούμε τους νόμους. Στους υπουργούς να πάτε να διαμαρτυρηθείτε. Αλλά μόλις διαμαρτυρηθείτε στον υπουργό, ο υπουργός το μεταφέρει αυτό στον υφυπουργό. Ο υφυπουργός στον γενικό διευθυντή, ο γενικός διευθυντής στον κάποιο υπάλληλο, και εκείνος σας απαντάει ότι αυτό που ζητήσατε καλώς έχει, διότι ετηρήθη ο νόμος. Δεν λέει δηλαδή, δεν κάνουν μια προσπάθεια και μια εισήγηση εκεί που βλέπουν κάτι που δεν είναι σωστό να το θεραπεύσουν. Δεν εισηγούνται την βελτίωση της νομοθεσίας, αλλά απλώς υπενθυμίζουν σε ποιο νόμο επάνω ή σε ποια διάταξη βασίζεται η αταξία. Έτσι λοιπόν δεν θεραπεύεται τίποτα. Καμία θεραπεία προς καμία κατεύθυνση.